Γεια σας παιδιά, εγώ παίζω μάτς, εγώ παίζω το season 2, αυτό είναι το season 2, season 2, τώρα κατεβαίνω, παιδιά ξέρετε αυτό το season είναι ωραίο, έχει helicopter, πάλι έχει όλα τα πράγματα, με κατέβηκε πριν το Fortnite, ήμουνα χαρούμενος γιατί βγήκε Scar Mythic. Ξέρετε το Scar Mythic, το έχει μια κορίτσι, είναι καλή, δεν πρέπει, είστε διάτομα. Ποιος είναι καλός μπορεί να την νικήσει. Εγώ δεν πάω, εγώ πάω εδώ το κάτω, έχει ένα όπλο ρε, Mythic ρε. Πάω το κάτω μετά το σκοτώνω, νομίζω δεν τον σκοτώνω. Θα χάσω παιδιά, bye παιδιά, bye.